προς την απαλλαγή προσωπικής του απόψεως και αρχικά και πειθαρχικά προς νοσομιακές περιστράψεις και εξετάσεως αυτών, υπερτραυματισμούς και επιδιορθώσεως ιατρικής και ηρεμικής συμβουλής. Αυτά είναι, κύριε γιατρέ μου, διότι ό,τι επισημούμε τυχαίως το τραύμα παρευρέθη στο κολομέρι δεξιά. Και επομένως πρέπει να το εξετάσεις και να το κάνεις επιδιόρθωση θεραπεύσεως. Μάλιστα, κύριε, ό,τι επιθυμείτε και το ξεβρακωμό να δείτε. Λοιπόν, ετοιμάζουμε βάση μας και τα εργαλεία προς το τενεκχελί και αλουμινέ και ασημένιο, και τα εργαλεία είναι έτοιμα προς εγχείρηση. Επιδιορθώσεως της πυρή θα εξαφανιστεί εντός σε μερικές μέρες. Αυτά είναι, κύριε Τρεχαγερεμόπουλε. Και γι' αυτό το δόντι εξέχει πολύ εξ αποστάσεως. Και γι' αυτό δεν λένε μάλιστα, κύριε Τρεχαγερεμόπουλε, κανονικά υπέρ επιδιορθώσεως. Κάποιο τράβα. Εμένα με τραβήστε. Δεν τράβει. Δεν είμαι παιδί.